Σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Τι θα κάνουμε σήμερα? Ένα μπιζουδάκι με νήμα marshmallow. Είναι το καινούριο μας μικρό τσαντάκι, το οποίο θα το κρατάμε όλο το καλοκαίρι. Μα βράδυ είναι αυτό, μα για ποτάκι είναι αυτό, μα για καφεδάκι είναι αυτό, μα στην παραλία είναι αυτή. Στις διακοπές μας δεν θα τα αφήσουμε από τα χέρια μας. Είναι ένα κουκλί. Εδώ κοιτάξτε, ένα κουκλί. Αυτό. Πανεύκολο, δεν έχει τίποτα. Δηλαδή έχει το κουμπάκι, τη φοδρούλα, το marshmallow και τέλος. Αυτά είναι όλα. Θα δούμε πώς θα κάνουμε και το κούμπομά του, το οποίο είναι καταπληκτικό, έτσι. Λοιπόν, εύκολο, πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Άντε, για να πάμε να δούμε. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα τη φτιάξουμε. Λοιπόν, παίρνουμε το νήμα μας, την παλίτσα μας και βάζουμε. Λοιπόν, εκεί να μην πάει χαμένο νήμα. Θα το χρησιμοποιήσουμε για κάποια άλλη τσαντούλα. Λοιπόν, πάμε. 1. 2. 1, 2. Να το ξετυλίγουμε κιόλας. 3, λίγο χαλαρά, για να μπορούμε να περάσουμε τους πόντους μετά, έτσι. 3. 4. 5. Μετράμε αυτά, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο μας, έτσι. Πάμε τώρα να περάσουμε τα υπόλοιπα. 1. Όπως κάνουμε τα άλλα δηλαδή και τις άλλες με το ίδιο νήμα, τα marshmallow, έτσι πλέκονται όλα, αλλά αυτή θα βγει πολύ κομψή τσαντούλα και θα περισσέψει κιόλας. 1, 2. 3. Προσέχουμε να έχουν όλα την ίδια ένταση. 4, βλέπετε, να είναι περίπου τα ίδια. 5. Είναι οι πρώτες σειρές μέχρι να βρούμε τους κρίκους μας. Εκεί. 5. 6. Αυτή η πλευρά μας τελείωσε. Πάμε τώρα από την άλλη πλευρά. 1. Θα περάσουμε ένα λεπτό. Εκεί. Βγήκε. 1. Τον κόμπο μας τον αφήνουμε πίσω, έτσι. 2. 3. 4. Προσέχω να βγαίνουν ίδια τα κρικάκια περίπου, εντάξει. 5. Και να δω μέσα 6. Μαζί με το πρώτο μας. Θα το περάσουμε. Ωραία. Τώρα η δυσκολία τελείωσε. Είναι μέχρι να περαστεί το πρώτο μας. Λοιπόν, 6. Εδώ λοιπόν τώρα ξέρουμε ότι έχουμε 6 από τη μια και 6 από την άλλη. 3, 6, 3, 6. Πάμε τώρα λοιπόν περιμετρικά σε κάθε πόντο να τραβάμε με την ίδια ένταση. Αυτό είναι όλη η ιστορία στο νήμα αυτό. Έτσι, το marshmallow θέλει, όπως και το velour mellow, θέλει περίπου την ίδια ένταση. Δηλαδή να ξέρουμε περίπου τι κρίκους βγάζουμε, για να μην είναι ο ένας μεγάλος ο άλλος μικρός στο τελείωμα. Λοιπόν, κάνουμε και μια σειρούλα μαζί. Έτσι, δεν είναι τίποτα. Και κάνουμε 6 σειρές. Όλες και όλες 6 είναι σε αυτή τη ζαντούλα. Είναι πάρα πολύ εύκολη
και πάρα πολύ γρήγορη και πολύ κομψή. Πάμε τώρα από την άλλη μεριά. Τα 6 τα βάλαμε εδώ, πάμε να βάλουμε και από εκεί. Εδώ λοιπόν, στις γωνίες, θα μου προσέχετε, βλέπετε ότι έχει μείνει ένα κενό. Εγώ θα το τραβήξω, το βλέπετε, ώστε να σφίξει αυτή η πλευρά. Άλλο ένα μυστικούλι, Αυτό ισχύει για όλα τα marshmallow. Όταν φτάνουμε στη γωνίτσα, προσέχουμε να σφίγγουμε λίγο, Εκεί. Λοιπόν, τελειώσαμε. Πάμε στην επόμενη σειρά. Εδώ λοιπόν τώρα, αυτό θέλω να σας πω, όταν θα αρχίζουμε την άλλη σειρά στις γωνίες, δηλαδή εδώ και από την άλλη μεριά, θα προσέχουμε να τραβάμε ώστε αυτό να σφίγγει. Εκεί. Είδατε? Εκεί. Για να πάρει το σχήμα μετά. Δηλαδή να γυρίσει αυτό προς τα επάνω. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Τώρα πάμε στην επόμενη σειρούλα μας. Εκεί. Πού είναι το επόμενο μας στυλάκι? Εδώ. Μη φοβάστε όταν στην αρχή σας κάνει αυτό, γιατί μόλις προχωρήσουμε και το σφίγγουμε κανονικά και πάνε το ένα δίπλα στ' άλλο, θα γυρίσει από μόνη της προς τα επάνω, έτσι. Μην σας απασχολεί αυτό. Έχουμε κάνει πάρα πολλά με marshmallow, αλλά αυτή η τσάντα, επειδή σας άρεσε πάρα πολύ, την έφτιαξα εγώ για ένα πολύ αγαπημένο μου πρόσωπο, το οποίο μου την παρήγγειλε έτσι ακριβώς. Στις διαστάσεις. Και επειδή βγήκε τέλεια και σας άρεσε πολύ, είπα να τη φτιάξουμε και παρέα. Αυτή λοιπόν, επειδή το χρώμα της είναι τέτοιο, εδώ προσέχουμε, το βλέπετε, στο γύρισμα πάλι, επειδή το χρώμα της λοιπόν είναι τέτοιο, φοριέται χειμώνα καλοκαίρι με τα κατάλληλα αξεσουάρ και το κατάλληλο ντύσιμο. Γι' αυτό ήθελα και να τη βλέπετε όμορφα, καλά στο βίντεο, αλλά και γιατί είναι πάρα πολύ, το χρώμα της είναι υπέροχο και για χειμώνα και για καλοκαίρι. Οπ, εκεί. Την ένταση προσέχουμε. Λοιπόν, τελειώσαμε κοντεύουμε να τελειώσουμε και την επόμενη σειρά. Λοιπόν, εδώ τελειώνει η επόμενη σειρά. Να σας δείξω πώς θα ξέρετε που τελειώνει η σειρά, γιατί μπορεί να μπερδευτείτε και να πάτε από την άλλη μεριά. Λοιπόν, όχι εκεί που είναι ο κόμπος, από εδώ έχουμε ξεκινήσει. Δηλαδή, τον κόμπο δεν θα τον υπολογίζετε. Θα το σφίξουμε λίγο. Εκεί, γιατί μετά αυτό θα το αδειάσουμε. Λοιπόν, θα ξέρετε ότι από εδώ είναι η αρχή μας, έτσι. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη σειρά. Ακριβώς το ίδιο. Με τη διαφορά ότι εδώ είπαμε σφίγγουμε. Στις γωνίες πάρα πολύ. Και συνεχίζουμε μέχρι να έχουμε 6 σειρές. Λοιπόν, η τσάντα μας είναι αυτή. Είναι το πρώτο πέρασμα. Και έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6. Και βγάλαμε τον κρίκο από το έκτο. Λοιπόν, πάμε να ξαναμετρήσουμε, να μην μπερδευτούμε. Εδώ είναι αυτά, οι πόντοι που περάσαμε. Αυτοί δεν μετράνε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Βγάζουμε τον κρίκο και σταματάμε. Εάν θέλουμε σε αυτό το σημείο, εμένα μου αρέσει αυτό το μέγεθος της τσάντας. Τώρα, εάν θέλετε να το κάνετε μια σειρά παραπάνω, κάντε το, αλλά θα τετραγωνίσει πολύ και δεν θα το ήθελα. Λοιπόν, εδώ είναι το πέρασμα 6 και βγάζουμε από το έκτο τον κρίκο. Και τα αφήνουμε εκεί. Λοιπόν, τώρα είναι η ώρα να πάμε να γράψουμε τη φόδρα, γιατί εάν κάνουμε όλα τα υπόλοιπα, δεν θα μπορούμε μετά να μας δίνει χέρι να φτιάξουμε τη φοδρούλα της. Οπότε, εδώ τι κάνουμε τώρα? Πάμε μέσα. Και τι κάνουμε? Κόβουμε αυτό. Δεν ξέρω αν το βλέπετε, βρε παιδιά. Είναι λίγο ζώρικο. Εδώ δεν μπορεί να το πιάσει καλά η κάμερα. Και το αδειάζουμε. Δηλαδή, τραβάμε μόνο το πανί. Το βλέπετε? Και το πάμε μέχρι κάτω. Εκεί. Το είδατε? Εκεί. Να το. Εδώ λοιπόν το κόβουμε. Κόβουμε μόνο το εσωτερικό. Θα σας το δείξω. Να το. Έκοψα μόνο το εσωτερικό. Αυτό το κομμάτι λοιπόν το πάμε εδώ στο κάτω μέρος και το ράβουμε. Γιατί έτσι κι αλλιώς
Δεν θα φαίνεται, να το, εκεί και το ράβουμε και θα μπει η φόδρα. Εδώ λοιπόν πάμε να το ράψουμε. Και μετά πάμε να μετρήσουμε να κόψουμε τη φόδρα μας. Να τη μετρήσουμε μια και την έχουμε. Λοιπόν, τελειωμένη η τσαντούλα μας θα είναι στα 23 εκατοστά. Γιατί αυτή θα το περάσουμε από μέσα μετά, οπότε θα είναι στα 23 εκατοστά τελειωμένη. Πάμε να τη δούμε και από άκρη σ' άκρη. 30 εκατοστά. Έτσι. Λοιπόν, αυτά είναι οι διαστάσεις και είναι μια τέλεια τσάντα μεσαία. Είναι ό,τι κάνουμε δηλαδή και στη Σανέλ και σε όλες αυτές είναι ακριβώς το μέγεθός της. Πάρα πολύ ωραία μας βγήκε. Λοιπόν, μέσα το έραψα, εδώ, το στερέωσα και πώς το στερέωσα. Πίεσα λίγο εδώ, το έφερα επάνω, βλέπετε, να το. Το στερέωσα εδώ, το ξαναπίεσα και πήγε τελείως κάτω και δεν φαίνεται τίποτα. Εντάξει, ωραία. Πάμε τώρα να κόψουμε τη φόδρα. Για να κόψουμε τη φόδρα έχουμε μια μεζούρα εδώ. Μέτρησα λοιπόν το κάτω της μέρος. Αυτό το κάτω της μέρος λοιπόν είναι 17 εκατοστά. 17. Το ύψος, γιατί θα τη ράψουμε στο τελευταίο, όχι στο αυτό. Το ύψος λοιπόν, μέχρι εδώ, ένα λεπτό να δούμε, είναι περίπου στα 17 εκατοστά. Εμείς όμως θα το κόψουμε 20 γιατί θα τη διπλώσουμε πάνω για να τη ράψουμε, έτσι. Οπότε θέλουμε ένα πάτο, ένα κομμάτι 17 επί 20. Τι κάνουμε λοιπόν, ερχόμαστε στο φοδρούς. Κοιτάτε τι ωραία φόδρα, ρε παιδιά. Και το κουμπί, φανταστικό. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ. Και λέμε 20 και 20, 40. Έτσι. Τώρα έτσι δεν μας παίρνει νομίζω. Για να δούμε. Μπορεί να μας πάρει και έτσι. Για να δω λίγο. Μας παίρνει άνετα. Οπότε πάμε στο 17, το οποίο δεν θα είναι 17 φυσικά. Θα αφήσουμε περιθώριο από εδώ και περιθώριο από εδώ και θα πάμε στα 21 για να είμαστε και σίγουροι. Λοιπόν, 21. Εκεί. Πάμε να το κόψουμε ίσια. Και θα κόψουμε, αφού θέλουμε 20, 40 εκατοστά. Εδώ. Οπότε μέχρι εδώ. Θέλει λοιπόν αυτό εδώ το κομμάτι. Έτσι, πάμε και εδώ να κάνουμε 40. Εκεί. Μου κόβεται λοιπόν αυτό εδώ το κομματάκι. Πάμε λοιπόν τώρα να τη ράψουμε. Αυτό το κομματάκι είναι. Λοιπόν, πάμε εδώ. Και αρχίζουμε να ράβουμε. Εδώ και εδώ. Έτσι, εκεί. Λοιπόν, αφήνουμε λίγο περιθώριο ραφής. Και αρχίζουμε να ράβουμε. Εδώ είναι το ραπτικό κομμάτι. Πίσω βελονίτσα. Ή αν έχουμε μηχανούλα. Εγώ έχω μηχανούλα, αλλά εδώ δεν την έχουμε, να τη στήσουμε στον πάγκο. Λοιπόν, πάμε λοιπόν μέχρι επάνω. Και από την μια πλευρά και από την άλλη, αφήνοντας λίγο περιθώριο ραφής, έτσι. Λοιπόν, εδώ έκοψα 2,5 μέτρα, γιατί θα κάνουμε και το χερούλι, και περίσσεψε αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα να περάσουμε γύρω-γύρω, περιμετρικά, τα κρικάκια μας. Τη φόδρα την έχω έτοιμη. Πού την έχω? Εδώ. Λοιπόν, πάμε να το σφίξουμε πάνω για να περάσουμε τα κρικάκια. Ξεκινάμε από το πρώτο. Τραβάμε. Πάμε στο δεύτερο. Επειδή είναι πολλά τα μέτρα τώρα, τραβάμε, έτσι. Τι να κάνουμε? Γιατί αφήσαμε και του χερουλιού. Λοιπόν, τραβάτε και μου φτάνετε στο τελευταίο. Λοιπόν, συγχρόνως το σφίγγουμε κιόλας, έτσι. Όπως το τραβάμε, το σφίγγουμε κιόλας. Πέρκομψη τσάντα μας είναι αυτή. Πριν τη σφίξουμε ολοκληρωτικά όμως, για να μας δίνει χέρι, όπως την έχουμε εκεί, βάζουμε τη φοδρούλα μέσα. Βάζουμε εδώ 2 καρφιτσούλες δεξιά και αριστερά. Γυρίζουμε αυτό λίγο μέσα. Βάζουμε τις καρφιτσούλες εδώ
και τη ράβουμε προσεκτικά γύρω-γύρω. Αυτό. Η γωνίτσα αυτή πρέπει να πάει εκεί, θα ραφτεί σε αυτή τη σειρά. Την έχουμε ξανακάνει αυτή τη δουλειά, γι' αυτό δεν το κάνουμε παρέα τώρα. Την έχουμε ράψει πάρα πολλές φορές. Λοιπόν, η φοδρούλα μας θα ραφτεί στην από κάτω σειρούλα, έτσι, εδώ. Μην την πάμε πάνω-πάνω, εδώ, σε αυτή. Όχι αυτό, εδώ. Λοιπόν, εκεί, γύρω-γύρω, να τη διπλώσουμε και εδώ. Αυτή έρχεται στην άλλη πλευρά, έτσι. Βάλτε μου καρφιτσούλες και ράψτε τι μου. Εκεί και η τσαντούλα μας στο εσωτερικό της, βλέπετε τι ωραία που ήρθε. Είναι έτοιμο. Λοιπόν, ράψτε μου τη φοδρούλα γύρω-γύρω και ανοίγω να τη σφίξουμε να κάνουμε το χερούλι. Πάμε να σας πω που θα βάλετε τη φόδρα, δεν μπορώ να σας αφήσω μόνος σας. Λοιπόν, και εδώ, στην άλλη πλευρά, εκεί. Δεν θέλω να σας αφήσω μοναχούλια. Λοιπόν, εκεί. Λοιπόν, την κάνουμε έτσι. Πάμε και στο κέντρο εδώ. Είπαμε όχι σε αυτό, στο από κάτω. Εκεί. Εάν σας ενοχλεί το σφίξιμο, μπορείτε να τα ανοίξετε λίγο. Να καταλάβατε γιατί το κάναμε έτσι. Λοιπόν, εδώ είπαμε όχι. Στο επόμενο εδώ. Σε αυτό το σημείο ράβουμε. Ωραία. Λοιπόν, και τώρα που σας έβαλα και τις καρφιτσούλες, τώρα μπορώ να κλείσω και να το ράψω κι εγώ. Λοιπόν, γύρω εδώ και ανοίγω. Λοιπόν, ένα μυστικούλι που το είδα τώρα και θυμάμαι ότι και στην άλλη τσάντα το αντιμετώπισα στο τέλος. Τι θα μου κάνετε. Όχι σε αυτή την πλευρά, όχι σε αυτή την πλευρά που έχουμε αφήσει αυτό, στην αντίθετη του πλευρά από εδώ, θα μου αφήσετε ένα κενό στη φόδρα τόσο. Δηλαδή θα αρχίσετε να μου το ράβετε εδώ και θα την τελειώσετε εκεί. Αυτό το κομματάκι θα το ράψουμε μετά. Γιατί όταν θα πλέξουμε το χερούλι και θα το περάσουμε από μέσα για να το στερεώσουμε, δεν θέλω να φαίνεται καθόλου. Γιατί στην άλλη τσάντα αναγκάστηκα να ξυλώσω αυτό το κομματάκι και να το ξαναράψω μετά. Οπότε τώρα λοιπόν που το θυμήθηκα, δεν θα το ξαναπατήσουμε. Οπότε θα μου αρχίσετε να μου το ράβετε, όχι στην πλευρά που είναι το τσουτσουνάκι, από την άλλη πλευρά. Θα αρχίσετε να μου το ράβετε από εδώ μέχρι εδώ. Θα μου αφήσετε δηλαδή ένα κομματάκι εδώ, ώστε να χώσουμε μέσα το τελείωμα από το χερούλι μας, έτσι. Μυστικούλι αυτό. Λοιπόν, πάμε να το ράψουμε τώρα. Λοιπόν, η φόδρα μας έγινε τέλεια, τη σουρώσαμε όσο έπρεπε. Εδώ τι έχω κάνει εγώ, έχω αφήσει σε αναμονή, όπως έραψα αυτό, έχω αφήσει τη βελόνα μου σε αναμονή εδώ, για να ράψουμε το τέλος από το χερούλι. Εντάξει, αυτό θα μου κάνετε κι εσείς, δηλαδή αυτό το κομματάκι που αφήσαμε άρα αυτό, θα το ράψουμε αφού βάλουμε μέσα το τέλος από το χερούλι μας, έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε, πάμε από μέσα, αφού μετράμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, στο έκτο, εδώ που τελειώσαμε, από μέσα προς τα έξω, το ξαναλέω, βγάζουμε τον πρώτο πόντο. Λοιπόν, και εδώ τώρα ξεκινάμε. 1, κάναμε το 1. Πάμε. 2. Πάμε. 3. Θα μου κάνετε 19 τέτοια. Εν τέλει, κορίτσια μου και αγόρια μου, το έκανα λίγο πιο μακρύ. Το έκανα 22. Να είναι λίγο πιο μακρουλό. Στην άλλη τσαντούλα, τη μαύρη, το είχαμε κάνει 19, αλλά εδώ το έκανα 22 εγώ. 22 κάντε το. Είναι πιο καλά, δηλαδή όσο και να κρεμάσει το χερουλάκι μας, γιατί έχει ένα παίζον εδώ, βλέπετε. Θα έρθει σωστά, μη φοβάστε. Λοιπόν, οπότε 22 βάλαμε, 22 στυλάκια. Τι κάνουμε τώρα, περνάμε το τελευταίο από μέσα. Εντάξει, ερχόμαστε, μετράμε 3-6 για να μην χαθούμε. Το βάζουμε αυτό μέσα. Εκεί. Το γυμνώνουμε λίγο εδώ, το κόβουμε δηλαδή το εσωτερικό του, για να μπορούμε να το ράψουμε. Εδώ μεταξύ έχουμε αφήσει τη βελόνα μας αναμονή. Το είπαμε έτσι. Λοιπόν, το κόβουμε αυτό. Το πετάμε. Αμάν, ξέρετε τι έπαθα. Έκοψα και την κλωστούλα, δεν πειράζει, ξαναβάλουμε. Κατά λάθος. Λοιπόν, και πάμε τώρα να περάσουμε λίγη κλωστούλα και να ράψουμε. Λοιπόν, βγάζουμε εδώ την καρφιτσούλα μας. Περνάμε αυτό μέσα. Το είδατε τι ωραία που μπαίνει. Εκεί. Και ράβουμε. Τώρα βέβαια αν δεν είχα κόψει εγώ αυτήν την κλωστή, την οποία είχα στερεώσει βέβαια εδώ, θα το ράβαμε κατευθείαν, αλλά κατά λάθος κόπηκε. Δεν πειράζει όμως. Θα το ράψουμε έξτρα.
Εδώ θέλω να μου το ράψετε πολύ πολύ καλά. Εκεί. Θα τις κόψω εγώ μετά τις κλωστούλες. Δεν θα φαίνεται τίποτα. Όπα. Ωραία. Εκεί. Καλά καλά εδώ έτσι, γιατί θα στερεώνει όλο το βάρος. Αυτή η βελονίτσα που πήρα. Α, εντάξει, πέρασε. Και εδώ είναι εκεί που ξεκινήσαμε να ράβουμε τη φόδρα μας, οπότε εδώ το στερεώνουμε τώρα. Καλά καλά, βγαίνουμε εδώ κάπου, για να μην φαίνεται καθόλου, και το κόβουμε. Λοιπόν, η τσαντούλα μας είναι αυτή, παιδιά. Είναι ένα όνειρο. Ένα όνειρο. Εδώ κοιτάξτε. Υπέροχη. Γιατί κάπου κρέμονται και κλωστούλες. Εκεί. Και το ύψος είναι φοβερό, γιατί επειδή έχει ένα παίζον, το βλέπετε. Λοιπόν, ακόμη και πιο κάτω να πάει στη φυσιολογική της θέση. Εκεί είναι. Λοιπόν, και πάμε τώρα να ράψουμε το κουμπάκι μας και να την τελειώσουμε. Το κόσμημα. Πραγματικά βγήκε μπιζουδάκι, έτσι. Λοιπόν, μετράμε 3 από εδώ και 3 από εκεί και στο κέντρο βάζουμε το κουμπάκι. Εκεί. Το ράβουμε. Καλά καλά. Πολύ καλά, έτσι. Ράψαμε και το κουμπάκι πολύ καλά. Εγώ το έχω περάσει 5 φορές. Έτσι. Έτσι. Να στερεωθεί καλά καλά, γιατί αυτό θα κρατάει, υποτίθεται, όλο αυτό το σύστημα εδώ. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Τι σκέφτηκα να κάνω τώρα. Πιστεύω να μου πετύχει. Εδώ το μέτρησα περίπου όσο με το κουμπάκι. Εκεί. Έκοψα αυτό στη μέση. Να δούμε αν θα το πετύχουμε, γιατί αν το πετύχουμε θα γίνει πολύ ωραίο. Είναι νέα τεχνική. Λοιπόν, εκεί. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Αδειάζουμε αυτό το κομμάτι. Τώρα το δοκιμάζουμε να έχετε υπόψη σας παρέα, έτσι. Δεν το έχω ξανακάνει με αυτόν τον τρόπο. Αλλά υποθέτω ότι θα γίνει. Γιατί να μην γίνει, να δούμε. Λοιπόν, το κόβουμε αυτό. Και τι κάνουμε τώρα. Παίρνουμε τη βελονίτσα μας. Κάνουμε ένα κομπάκι. Και αρχίζουμε να ράβουμε αυτά εδώ τα σκελάκια. Πολύ προσεκτικά. Αυτά είναι που θα μας κρατήσουν το κουμπάκι, υποθέτω. Για να δούμε. Και βελονιά κουμπότρυπας. Δεν ξέρουμε τη βελονιά κουμπότρυπας. Λοιπόν, πάμε έτσι. Για να μην μαδίσει. Εκεί. Περνάμε εκεί. Και πάμε πιο εκεί. Όλο, γύρω, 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 γύρω. Για τις πιο παλιές τη βελονιά κουμπότρυπας την ξέρουνε. Τη δείχνω για τους πιο νέους. Αυτό το κάνουμε όταν θέλουμε να σταθεροποιήσουμε για να μην μαδίσει κιόλας. Πιστεύω να είναι πιο ωραίο, γιατί δεν θα φαίνεται καθόλου. Αυτό με ενδιαφέρει εμένα.
Λοιπόν, όταν φτάσουμε στο πάνω μέρος, τώρα να φτάσουμε στο πάνω μέρος, θα σας αφήσω το άλλο να μου το κάνετε εσείς, αλλά με ενδιαφέρει να φτάσουμε στο πάνω μέρος, εκεί. Εδώ γινόμαστε συμμέτοχοι. Αυτό πάει να πει η ομάδα, έτσι. Οπ, πού είναι η δεύτερη κλωστούλα μου? Εδώ. Λοιπόν, πατάμε και ένα στη μέση για να το σταθεροποιήσουμε. Καλά, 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 για να μας ξεφτύσει. Καλά, καλά. Να μην μας βγει το περιεχόμενο έξω. Και πάμε να κάνουμε τώρα βελονιά κουμπότρυπας και από την άλλη μεριά. Έτσι, μέχρι κάτω θα μου το πάτε. Λοιπόν, ενώνω και τα δύο μεταξύ τους. Νομίζω ότι θα βγει σωστό. Να το δούμε τώρα και να σας πω. Ωραία. Να το στερεώσουμε. Εκεί, για να δούμε. Και να το γυρίσουμε έτσι. Αυτό λοιπόν τώρα θα είναι η θηλιά που θα πιάσει το κουμπί μας. Για πάμε να το δούμε, το μετρήσαμε σωστά. Δεν έχει περιεχόμενο μέσα, για να δούμε. Θα περάσει το κουμπάκι, αν περάσει το κουμπάκι είμαστε τέλεια. Τέλεια. Να το. Δεν φαίνεται κάτι χοντράδι, το βλέπετε. Αυτό ήθελα να καταφέρω. Να μην φαίνεται χοντρό, δεν είναι καλή τεχνική, νομίζω. Να το. Δεν φαίνεται τίποτα. Μετά μπορούμε να πάμε πίσω τώρα, να αδειάσουμε λίγο εδώ και να το ράψουμε εκεί και τελειώσαμε. Λοιπόν, οπότε εκεί είμαστε καλά. Όπ, τη βελόνα μην χάσουμε. Λοιπόν, το αδειάζουμε λίγο. Για να μπορούμε να το ράψουμε. Όταν θέλουμε το marshmallow να το ράψουμε, καλό είναι να το αδειάζουμε από μέσα για να μένει μόνο το απ' έξω του. Να μπορούμε να το ράψουμε πιο εύκολα. Ωραία. Να πάρουμε αυτά και να το ράψουμε. Να περάσω μια βελονίτσα μόνο. Κλείνω να περάσω μια βελονίτσα και ανοίγω, έτσι. Λοιπόν, βάζουμε αυτό ανάμεσα στα 3 και 3 από την πίσω πλευρά. Σκουντάμε αυτό καλά-καλά να πάει μέσα. Το βλέπετε? Εκεί. Και πάμε τώρα με τη βελονίτσα μας και το ράβουμε εδώ. Να πάρω τη βελονίτσα μου. Εκεί. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ και αρχίζουμε να ράβουμε τώρα για να πάει ο κόμπος μέσα. Εκεί. Ποιο είναι που μου μείνε? Εκεί. Αυτό. Ωραία. Λοιπόν, καλά. Μας φύγει. Είναι λίγο στενάχωρα εδώ, αλλά δεν πειράζει, γιατί δεν μπορούμε να την ξεσφίξουμε τη ζαντούλα μας. Έτσι, καλά όμως, έτσι. Θα μου το ράψετε. Και εδώ να πιάνει. Και από κάτω, αυτό θα το αφήσουμε μέσα εκεί. Και θα πιάσουμε αυτό. Εκεί. Λοιπόν, θα μου το ράψετε πολύ καλά εδώ. Αυτό θέλω.
Λοιπόν, το κόσμημά μας, πραγματικό κόσμημα, παιδιά, άλλο αν τη βλέπετε από κοντά και άλλο από εκεί, πραγματικά είναι, νομίζω, ό,τι ωραιότερο έχω κάνει. Είναι όνειρο. Έγινε υπέροχη. Υπέροχη. Μπιζουδάκι σκέτο. Εδώ κοιτάξτε. Εδώ κοιτάξτε. Είναι ένα όνειρο. Λες και δεν την έχει πιάσει κανείς. Βγήκε καταπληκτική και σε μέγεθος και σε τεχνική και στα πάντα. Βγήκε τέλεια. Τέλεια. Λοιπόν, πήρε ένα νήμα και περίσσεψε αυτό ολόκληρο. Μου έχει περισσέψει λοιπόν και από τη μαύρη που έκανα άλλο ένα κομμάτι. Εγώ λοιπόν, επειδή αυτή θα την αφήσω σαν δείγμα στο μαγαζί και εγώ δεν έχω τσάντες, πραγματικά δεν προλαβαίνω να φτιάξω για μένα, όταν μου μείνει καιρός θα φτιάξω μια ίδια και θα την κάνω κρού με μαύρο. Τουλάχιστον να μην πάει χαμένα γιατί είναι πολύ. Είναι αρκετά. Δηλαδή αν πάρω μισό από το ένα που περίσσεψε και μισό από το άλλο, βγάζω μια δίχρωμη. Οπότε θα φτιάξω μια δίχρωμη για τον εαυτό μου κάποια στιγμή. Λοιπόν, θα σας τη δείξω βέβαια, άμα καταφέρω να τη φτιάξω. Λοιπόν, αυτά. Κάναμε και ένα καινούργια τσαχπινιά εδώ. Θυμηθείτε τι, με τη βελονιά κουμπότρυπας. Έγινε πολύ όμορφη, εν τέλει, και δεν φαίνεται τίποτα. Δηλαδή δεν φαίνεται ένα χοντρό πράγμα εδώ από κάτω. Αυτό ήθελα να αποφύγω. Γιατί στην άλλη τσαντούλα που έκανα, φαίνεται ένα χοντρούλι εδώ πώς περνάει στο κουμπί. Ενώ εδώ δεν φαίνεται τίποτα. Έτσι. Λοιπόν, εάν σας άρεσε το βίντεο μας και θέλετε να ξαναφτιάξουμε πολλά πραγματάκια μαζί, θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook και για τα υλικά όλα, όπως και το kit της τσάντας, θα το βρείτε στο site μας pleximoraψιμοκέντημα.gr. Ό,τι θέλετε να ρωτήσετε. Εάν δεν μπορείτε να κάνετε την παραγγελία ηλεκτρονικά, μπορείτε να με πάρετε τηλέφωνο να την κάνουμε τηλεφωνικά. Το τηλέφωνο περνάει συνέχεια από την οθόνη. Οπότε, είτε ιντερνετικά, είτε τηλεφωνικά, εμείς θα σας τα στείλουμε στην πόρτα σας πάντως. Έτσι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά.